Άγγελε, τι κάνεις? Πολύ χαίρομαι που σε βλέπω μετά από τόσες μέρες. Καλά, Βιβίνη, εσύ τι κάνεις? Πώς φέρεις γιορτές? Καλά, μην φανταστείς ότι ξετρελάθηκα, αλλά αφού είχα παρέα, μια χαρά ήμουν. Έμεινα για πολλές μέρες στο εξοχικό της ξαδέλφου μου της Ράνιας στο Περτούλι, αλλά όσο περνούσαν οι μέρες βαριόμουν πολύ. Τουλάχιστον εσύ είχες παρέα. Ο αδερφός μόνος τι κάνει? Όπως το ξέρεις, μια ζωή μέσα στην κόντρα με όλους. Μόνο με τους φίλους σου τα πάει καλά. Εσύ δεν μου είπες που πήγες στις γιορτές? Εδώ ήμουν, εδώ έκανα. Γι' αυτό θα ανοίξω σχολείο, μπας και δω λίγο κόσμο. Και εγώ ήθελα να ανοίξω. Μου έλειψε το σχολείο και όχι μόνο αυτό. Να ρε μάγκες, κοιτάξτε και το γόλ του σχολείου. Ρε, μου τη δίνει και μόνο που το βλέπω. Welcome to hell, φίλε μου. Κουλάρισε λίγο ρε, μπορεί να είναι καλός ο τύπος. Από ό,τι έχω ακούσει ζει με τη γιαγιά του και δεν έχει γονείς από μικρό παιδί. Αλλά νιάρη μου κάτι έτσι εγώ σαν μάλλον δεν τα σηκώνω στην παρέα μου, κατάλαβες? Γιατί ρε εσύ, δεν είπε κάτι κακό το λες? Κάτι σπασικλάκια τέτοια μου τη δίνουν. Όταν καταλάβετε τι άτομο είναι, τότε θα δείτε. Δεν σου έχει κάνει κάτι κακό για να το κατηγορήσει κανένα μειώνει τόσο πολύ. Βλέπεις που μιλάει με όλα τα παιδιά στο σχολείο και τα έχει με όλους καλά. Ενώ εμείς 5 είμαστε και αυτοί θα μείνουμε έτσι που έχουμε καταντήσει. Έχει δίκιο ρε. Όσες φορές ποτέ δεν πήγαμε να τον πλησιάσουμε, να γνωριστούμε και να τα πούμε σαν φιλαράκια. Όσες φορές ήρθε το παιδί να μας μιλήσει, το διώξαμε και τον αποπήραμε. Και όλα αυτά επειδή είμαστε βλάκες. Γενικά, όλα μου τη δίνουν εδώ. Δεν μπορώ να καταλάβω τη γιατί, αλλά δεν θα κάτσω να σκάσω κιόλας. Ρε μάνο, δεν είναι μόνο με τον Άγγελο, είναι με όλα τα παιδιά σχολείου, μόλις γενικά μαλώνεις. Ξέρω τι λόγους σου πέφτει ρε, και τι συνάζεις τι κάνω εγώ. Μια ρώτσα έκανα ρε μαλάκα, τι αρπάζεσαι? Τέτοιες ερωτήσεις δεν τις γουστάρω. Τι γίνεται παιδιά, πως πάει όλα καλά? Τι θες ρε πλάκα? Εμένα με ρωτήσεις να έρθεις εδώ πέρα για να μου μιλήσεις. Γιατί πάσα και δρόμο. Γιατί ποιο είναι το πρόβλημά σου? Είπα κάτι που σας πέραξε? Αυτό σας έδωνα μια γέρα για καλημέρα. Και δεν είπα κάτι που δεν πρέπει να το κάνετε. Άντε ρε σπάσε από εδώ και μην κάνεις σήμερα αυτά. Εντάξει, θα φύγω. Αλλά να ξέρετε ότι η στάση που κρατάτε πέρα μου είναι λάθος. Παιδιά, θα μπορούσα να σας μιλήσω για λίγο? Σ' ακούμε τι θες. Θέλω να μάθω γιατί φέρεις τα έξι στον Άγγελο. Γιατί είναι βλάκας και μας τη δίνει. Γιατί είναι βλάκας? Επειδή είναι καλός και θέλει να συμφιλιωθεί μαζί σας? Μόνο αυτός προσπαθεί να σας κάνει παρέα, παρόλο που το φέρεστε έτσι. Το θεωρώ άδικο αυτό που κάνετε. Εσύ μάλλον το ξέρεις πολύ πιο καλά από όλους. Γιατί περνάς στις ίδιες καταστάσεις με τον Άγγελο. Δηλαδή, τι θες το πεις? Ότι και εμείς δεν έχουμε γονείς όπως και αυτός. Αν ήταν η μαμά μαζί μας, θα ήμασταν αλλιώς. Μάνο, στάσου λίγο να σου πω. Η αδερφή σου έχει δίκιο. Μπορεί μην τα πάω καλά μαζί της, γιατί βλέπω ότι κάποιες φορές σου στενοχωρεί, αλλά γι' αυτό έχει δίκιο. Εσείς, όπως και να έρθει να σας πει ένα γεια του συνομπάρετε, και ειδικά ο Άγγελος. Είναι εντάξει, παιδί. Δηλαδή, τι θες να κάνω, να του ζητήσω και συγγνώμη? Δεν θα σου πω τι να κάνεις. Τότε. Θα ήταν ωραίο να είμαστε όσες φορές μια παρέα, και όχι όπως είμαστε τώρα. Καλά, κατάλαβα. Πάλι Κάνει και εσύ ένα βήμα και τα πράγματα θα γίνουν καλύτερα. Έλα, αφού και τα βάψεις είσαι καλός. Γι' αυτό κι εγώ μαζί σου. Λοιπόν, όπως είπαμε για το διαγώνιο που στην πάλι αυτό, αυτό είναι δημοσμένοι. Εντάξει. Άγγελο, να σου πω λειτουργεί. Ίσως να σου παρεξήγησα τον τελευταίο καιρό, αλλά είμαι κι εγώ κάπως. Εσύ σίγουρα γι' αυτό. Ναι, έκλειψε να κάνω πλακά. Εντάξει, το τεφρί είσαι σίγουρος. Άγγελοι φίλοι, ας πρόκειται στην αρχή του Μάνου. Τελικά είσαι με εμάς. Έσες. Περασμένο είσαι περασμένο. Απλά παραθήκαμε στο φοινικό των παιδιών και έπρεπε να αλλάξω. Οκ, μάλιστα. Οκ, εντάξει, τώρα τι πάμε. Λοιπόν, θα πω μια καφέ όλη στα χέρια. Ναι.
Ήσουν η κοπέλα του αδελφού μου. Ήταν άδικο που δεν μιλούσαμε τόσο καιρό. Ξέρεις, δεν έχω κάτι συγκεκριμένο εναντίον σου. Απλά δεν μου άρεσε που έβλεπα το μάνα στενοχωρεμένο, επειδή έκανες παρά με κάποιον που δεν συμπαθούσα. Ούτε εμένα μου άρεσε η σύγκρουση του αδελφού μου με τον Άγγελο. Ο Άγγελος είναι πολύ καλός μου φίλος. Απλά φίλος. Τι θες να πεις? Εσύ τι νομίζεις, ότι δεν φαίνεται πως σε κοιτάζει όταν είστε μαζί? Δεν ξέρω, πάντως εκείνος φαίνεται να μην το καταλαβαίνει και εγώ διστάζω να του δείξω κάτι παραπάνω. Έτσι είναι όλο το αγόρι, δυστυχώς. Τι να κάνω? Νέος σε αυτό σου και όλα θα έρθουν, όπως και άλλος. Και τι πες? Γεια σου κορίτσια, τι κάνετε, καλά? Βιβία, να μπορούμε να μιλήσουμε για λίγο? Και βέβαια, για ποιο πράγμα? Θέλω να μιλήσουμε οι δυο μας, μόνοι μας. Τα λέμε μετά, έτσι? Ωραία, και τώρα που είμαστε οι δυο μας, σε ακούω. Τι θες να μου πεις? Σε βλέπω λιγάκι κάπως. Βιβιάν, εδώ καιρό θέλω να σου πω κάτι, αλλά δεν ξέρω πώς θα το πω. Μίλα μου ελεύθερα. Εντάξει τότε, εδώ καιρό σε βλέπω κάτι παραπάνω από φίλοι. Είμαι ερωτευμένος μαζί σου και θα ήθελα να είμαστε μαζί. Όχι, κατάλαβα. Ας το γράψει λάθος. Όχι, όχι. Απλά ήταν λίγο ξαφνικό. Και βέβαια θέλω. Ξέρω πως τα λόγια βιάζουν τη σιωπή. Και εμένα μου έλειψε το σχολείο και όχι μόνο. Και τα μπερδεύτηκα. Άρα μάγκες, κοιτάξτε και το γόρι του κόσμου στο σχολείο. Έχει δίκιο, τόσες φορές πήγαμε, ήρθε να μας πείσει, δεν το ξέρα κύριε αυτό. Ρε Μάνο, δεν είσαι μόνο με τον Άγγελο, είσαι με όλα τα παιδιά σχολείο, γενικά μόλις μαλώνεις. Μάρτα, τώρα. Μάρτα, σε άκρη. Παιδιά, δεν μπορούσα να σε μιλήσω για λίγο. Το ότι και εμείς δεν έχουμε γονείς όπως και αυτός. Δεν μου μαμά μαζί. Και στο παίζουμε. Εντάξει, να. Εσύ είσαι όπως έρθει να σε... Εδώ καιρό σε βλέπω κάτι παραπάνω σε φίλη. Θέλω, είμαι ερωτευμένος μαζί σου και θέλω να γίνεις το κορίτσι μου. Και να είμαστε μαζί. Τι λες, Βελία?